Ψάχνεις τη χαμηλότερη τιμή για αγορές από Κίνα? Couponect.gr. Συνδέσου και βρες τη χαμηλότερη τιμή. Γεια χαρά σε όλους, Στέφανος εδώ και πάμε να κάνουμε ένα ακόμα unboxing αυτή τη φορά για ένα ακόμα προϊόν από το Banggood, αυτή τη φορά για ένα external GPU adapter. Ας ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσω, πρέπει να αναφέρω για ποιον είναι το συγκεκριμένο adapter. Λοιπόν, το συγκεκριμένο adapter αυτό που κάνει είναι να χρησιμοποιεί το interface της Mini PCI Express θύρας που υπάρχει στα laptop, έτσι ώστε να συνδέσετε μέσω εκείνης απευθείας πάνω στο laptop σας μία κάρτα γραφικών καινούρια. Αυτό σημαίνει ότι ένα laptop το οποίο είναι 5-10 χρόνων παλιό μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτόν εδώ τον adapter και μαζί με ένα τροφοδοτικό, θα χρειαστεί και ένα τροφοδοτικό έτσι ώστε να δώσει power ουσιαστικά στην κάρτα γραφικών, μπορείτε να συνδέσετε πάνω στο laptop σας μία κάρτα γραφικών νέας γενιάς, έτσι ώστε να τη χρησιμοποιήσετε στο laptop σας, γιατί κάποια laptop, όπως καταλαβαίνετε, έχουν έναν επεξεργαστή ο οποίος κάνει τη δουλειά του, αλλά η κάρτα γραφικών μετά από λίγα χρόνια δεν έχει την απόδοση που πρέπει, διότι τα παιχνίδια αλλάζουν συνεχώς και αναβαθμίζονται συνεχώς. Πάμε να ανοίξουμε το πακέτο πρώτα και να δούμε τι έχει μέσα. Αυτά εδώ είναι τα περιεχόμενα του κουτιού. Εδώ έχουμε το Operating Guide που μας έχει 2-3 σελιδούλες για το πώς θα κάνουμε τη σύνδεση. Εδώ έχουμε ένα καλώδιο, όπως βλέπετε, HDMI σε Mini PCI Express. Και εδώ έχουμε τον adapter και εδώ πέρα έχουμε για το ρεύμα ένα ανταπτοράκι. Όλη τη δουλειά τώρα την κάνει αυτό εδώ το ανταπτοράκι. Βλέπουμε ότι έχει ένα HDMI, μια HDMI θύρα. Εδώ ένα USB, εδώ ένα power και εδώ πέρα έχει socket για power. Πάμε εδώ πέρα να δούμε και από εδώ το ίδιο. Εδώ έχει επάνω, βλέπουμε το framework που θα κάτσει η κάρτα γραφικών μας και από εκεί και πέρα το μόνο που χρειάζεται είναι να βάλουμε πάνω την κάρτα, να βάλουμε το driver και να το συνδέσουμε πάνω στον υπολογιστή μας και να κάνουμε την σύνδεση ουσιαστικά έτσι ώστε να χρησιμοποιήσουμε μία κάρτα γραφικών εξωτερική στον υπολογιστή μας. Πάμε να δούμε λίγο και από την πάνω μεριά εδώ πέρα τι γράφει. Data που είναι το HDMI, USB, εδώ η USB θύρα, 12V DC εδώ, Power In και εδώ πέρα γράφει Spin Out σε αυτό εδώ το σημείο. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μέρος από τα 3 επεισόδια τα οποία θέλω να κάνω πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο πραγματάκι εδώ πέρα που έχουμε πάρει από το banggood.com. Βέβαια όσοι θέλετε μπορείτε να το προμηθευτείτε. Αυτοί που θέλετε να το προμηθευτείτε, πρώτα θα δείτε τις θύρες που υπάρχουν στο laptop σας διαθέσιμες, διότι εκτός από Mini PCI Express υπάρχουν και άλλα πρωτόκολλα επικοινωνίας τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε έτσι ώστε να χρησιμοποιήσετε το συγκεκριμένο αντικείμενο. Άρα όσοι είστε σίγουροι ότι έχετε το σωστό τροφοδοτικό, το σωστό laptop και το σωστό πρωτόκολλο επικοινωνίας έτσι ώστε να συνδέσετε το σωστό καλώδιο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το link που θα αφήσω από κάτω έτσι ώστε να προμηθευτείτε το συγκεκριμένο προϊόν. Πρέπει να αναφέρω ότι υπάρχουν και προϊόντα τα οποία είναι ολοκληρωμένα με τροφοδοτικά μέσα κλπ. Βέβαια εκείνα κοστίζουν πάρα πολλά χρήματα, δηλαδή πάνω από 300 ευρώ. Θα ασχοληθώ λίγο με το συγκεκριμένο adapter και τα λέμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο για να σας δείξω πώς το χρησιμοποίησα στο laptop μου. Γεια σας. Γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Tech with Coffee. Λοιπόν, σήμερα βρισκόμαστε σε άλλο χώρο. Είμαστε σε άλλο χώρο, ναι. Είμαστε σπίτι μου. Στο σπίτι μου. Στο στούντιο μου, θέλω να πω. Πριν ήμασταν στο στούντιο του Στέφανου, τώρα είμαστε στο στούντιο το δικό μου.